Αυτή είναι η κατοικία την οποία νοίκιαζαν οι 4 ύποπτοι, οι οποίοι συνελήφθησαν από τις γαλλικές αρχές για κατασκοπία για λογαριασμό του Πεκίνου. Στον κήπο είχαν τοποθετήσει μια δορυφορική κεραία διαμέτρου 2 μέτρων, μέσω της οποίας συγκέντρωναν δεδομένα χρησιμοποιώντας το δορυφορικό δίκτυο Starlink. Cette parabole, elle était mise en contrebas le plus loin possible de cette rue dans le jardin de la maison de location. Η τοποθέτηση της κεραίας συνέπεσε ή ήταν αυτή που προκάλεσε προσωρινή διακοπή του διαδικτύου, κινώντας υποψίες. C'est que ça générait des coupures d'internet par moment, ce qui a dû alerter les gens et ils ont dû les gens compétents. Οι 3 ύποπτοι συνελήφθησαν το Σάββατο. Ο 4ος την επόμενη μέρα τους αναζήτησε. De ces personnes typées asiatiques qui parlaient très bien français d'ailleurs est venu sonner chez nous. Il était à la recherche visiblement de ses compagnons. Μετά από 4 ημέρες κράτησης, στους 2 Κινέζους απαγγέλθηκαν κατηγορίες για παροχή ευαίσθητων πληροφοριών σε ξένη δύναμη. Οι ίδιοι πάντως δήλωναν μηχανική τηλεπικοινωνιών. Οι άλλοι 2 που πιστεύετε ότι εισήγαγαν παράνομα τον εξοπλισμό στη Γαλλία αφέθηκαν ελεύθεροι υπό δικαστική επιτήρηση. Σύμφωνα με τις αρχές, ο κάθε ένας είχε σαφείς αρμοδιότητες: εξοπλισμό, διασυνδέσεις, καταγραφή υλικού και μετάδοση σήματος. Στόχος τους να αντλήσουν πληροφορίες από τομείς ζωτικής σημασίας, συμπεριλαμβανομένων και στρατιωτικών. Στην περιοχή βρίσκονται 2 αεροπορικές βάσεις του γαλλικού στρατού και εγκαταστάσεις στρατιωτικού υλικού. Για κακόβουλη εκστρατεία δυσφήμισης κάνει λόγο το Πεκίνο. Στην κοινότητα πάντως Καμπλάν de Meillac, των 3.000 κατοίκων, οι περισσότεροι δηλώνουν ευνηδιασμένοι. Tous les clients nous demandent où est-ce que c'est, si on a des informations. C'est quand même des petits villages où on est relativement tranquille, quoi. Donc on est quand même surpris par des événements. Αυτή είναι η δεύτερη περίπτωση κατασκοπίας στη Γαλλία από την Κίνα τους τελευταίους 2 μήνες. La puissance d'espionnage chinoise a été décuplée ces dernières années. Parce que sur le plan technologique, la Chine a fait des progrès considérables. Οι συλληφθέντες, εάν κριθούν ένοχοι, αντιμετωπίζουν ποινή κάθριξης 15 ετών.